Ωραία, καλής Μιχαήλ. Ω, καλώς τον. Μα είναι που έκαμες αμείς, α? Είναι που κάνω εδώ, αλλάσω το πόνι στα πράγματα, μέχρι μου αλλάξει το φέγγι σου του μαγαζιού. Έπαιζε η κίνηση, α? Δεν θέλω να μην πέσει, αφού μες του όρκον ουλί μου ιάζονται. Έβαλαν τα μαζί μου. Για εκείνον που είδηκαν τότε με τον χαμάκια, καταλάβες, σαν σε φταίω για τούτο. Να τους πειράζει ρε Μιχαήλ, ο νους του πλάσμα του ξιάνει εύκολα. Ναι, εσύ είναι που θέλεις, βερσία εντζέριο, έκοψε το στα ούλου. Ξέρω το, αλλά θα σου πω την αλήθεια, κάτι άκουσα σήμερα και είπα να έρθω να δω, ας συμφωνείς και σούνι. Είναι το πράγμα ρε. Σαν ήμουν μες στο χώραφο ρε και εβόσα τετσούρες. Ρε σεράστη που για μένα ο Αντωνής του Ρέμου. Μες στις πολλές κουβέντες που είπαμε, είπε μου και κάτι και να σου πω την αλήθεια, σαν να και έχει δίκιο ρε. Είναι το πράγμα ρε Γιώργατσε. Ότι ο φίλος στις δύσκολες στιγμές φαίνεται. Είσαι πολλά δύσκολες θέσεις ρε Μιχαήλης. Και αρκούμε ότι ο μόνος φίλος που έχω εσύ είσαι. Είναι που θέλει ρε Γιώργατσε. Δανεικά ρε Μιχαήλη, ώσπου να στραφεί ο μάστρη μου να επικαιρώσει και στο άκου πίσω μην έχεις έννοια. Ξέρεις κάτι ρε Γιώργατσε. Ο Αντωνής του Ρέμου είναι ένας άνθρωπος της εμπιστοσύνης. Γιατί μόλις έφυγε μπουζιάμε που ήσουν εσύ, ήρθε μπουά και ξέρεις να μου είπε. Ναι μου είπε. Είπε μου με τους φίλους σου φάει πιέ και αληθερήσει μεν κάμπης. Άντε μαλάκα. Το φτύρι, τον κόλον τον τίτσιρο, σκασμένο, τον άλλο το... Ρα, είπα σου να μάχεις να βουράς πιο γλυόρα που ούλους. Εμπλάσμανο φουσέρκας να μας κάει το λουκάνικο μου μες στα σαρκάρα. Εσού το εκρέτσι την ώρα, μανά, όχι εγώ. Και σου ήταν ανάγκη να μου το όκεις, να έχω να πιέχω καμέ. Ασόψετε η ώρα που ευρέθη ο μπρος μας όχτος η Ορθοδοξία. Ήτουν να το σύρναμε μπα στα κάρβουνα με ένα κουρίλε μονούιν, Λάμνε βράστες μολόσσε και βρίξει. Χόρτα να βλαστίζουν και μες στην τζιλιά μας. Μάνα, πότε να μας όκουν τα χρωστήμια οι χορκανοί. Η μπέση του αργυράκι γροστή μας ανάμιση μπακύρα για τα σέντονια που είσαι πλήναμε. Έχει κρίση, είναι πέσαν οι τιμές, μισή μπακύρα να μας δώκει. Είπα σου 1000 βολές να με δέχεσαι να μας ρίχνουν τις τιμές. Εκμεταλλεύκονται μας. Αν δεν δέχονται τις τιμές μας που εφίξ, ας τα πλήρεις κομμάνισές τους. Βάλε καλά που μας διούν να κογουλιάνε λαλείς, μες σε έναν την όξινη. Εν πειράζει. Λίγη πελατεία και επιλεγμένη. Εμείς δεν θέλουμε τη μάζα. Να σου έχω μια μπαστικέλε με το σιερό, να σου δείξω εγώ ποιος θέλει τη μάζα. Άντε να σιώ, είπα σου να μιλάς γλυκιάρα. Ένας διχάνω όπως θέλει. Παναγία μου, πού είσαι μανούλα να με δεις που εκατάντησα με εκείνον τον άντρα που μου ήβρες, τον αχαμάκι. Σου ήθελες να πεις που έσω και πήρες με και με μητά σου. Ρα, είναι του δική σου ιδέα να φύγουμε τον Άικο με μάνιχον του. Και σου ήταν ανάγκη να μου κρωστείς, εν είχες κρίση δική σου. Είσαι παραπότησαρα. Και σου και λεκουλούμπρα. Έτσι έρχεται μου ακούεις. Πώς μου πιο γρόσα ρε Μιχαήλη. Άτε 3. Και αν επιμένεις δω μου 4 και ως το τέλος του μήνα σου τα στρέψω ρε. Δεν έχω ρε Γιώργατσε. Έπιαμε η κρίση. Και μείναν όπου να είσαι. Σε 3 μήνες ρε που δουλεύω σαν το γάρο και ακόμα μπακύρια ανένεια ρε. Έχει φταίω για τούτο. Βοήθαμε να κούρει ρε Μιχαήλη, φύσα μου μες στα μάτια. Γιώργατσε μου, σφίξτε τα ζωνάρκα όπως τα σφίγγουμε όλοι. Ας σφίξε ρε Μιχαήλη, όπως πάω να κολλήσει και για ούπα στη ράση μου. Ήμουν όπως το ταυρί ρε και γίνηκα όπως το πουλιφάει. Δεν έχω ρε Γιώργατσε. Αν ήμουν ήταν να σου έχω. Ρε Μιχαήλη, εν τσ' αρέσκει μου ρε να παρακαλώ για να φούκω φαΐ. Αμάν την κόρη μου την Μιλιά μου σκέφτομαι να πεθάνει που την πείνα ρε. Καλό ρε Μιχαήλη, καλό. Ουσιαλά μου να μην έρθει στη θέση τη δική μου. Πόμινε ρε, πόμινε. Έλα ρε. Έλα να χαλούμε να πάτε σήμερα στο μισό. Μπεις στο κωδικό. Όχι. Τέλος πάντων. Γιώργατσε, πέ μου, ο μάστρος σου ρε, πότε να στραφεί. Μέρος του, που και να είσαι, επίν κάτω στη χώρα, δηλαδή να αποσπάσει κάτι ουλιές του και να έρθει αμνίσκια πάνω. Ποιος είναι ρε Γιώργατσε, δεν τέλος και να πάνε όρθια ακόμα μπρος μας. Ποιος ξέρει, εν είναι άνθρωπος που συντυχάνει πουλά. Μετά μου δυο κουβέντες έκοψε και γίνες με το ζόρι.
Είναι που το λαλού ρε. Είναι που η ρεύκηδα μέσα. Είναι καταλάβουμε. Πρέπει να κόφει μου το παλιοχώρι, αλλά έχει χρόνους πολλούς που έφυγε. Και φάτσα του. Κάτι μα θυμίζει, αλλά ντορμού να του να ρωτήσω. Αντωνίν τον λαλού. Εσύ ρε θυμάσαι να έχουμε κανέναν Αντωνί στο ορκό μας. Ατιμούμε έναν Αντωνί. Αμαριά Γιάννης. Και πόσα μάλια και ριάλια έχει ο αρφός σου, ατσελέγκα. Όχι πως μας κόφτει δηλαδή, μας κόφτει μας ρακικά. Μας κόφτει, κουέντα να γίνεται. Έχει. Πόσα? Καμπόσα. Δηλαδή? 12 σκάλες κάτω στην ποταμόσαν του φτύρι. 50 λιώδεν, 3,43 τερατσιές, 6 μάντρες αλυσίδαν, 3 γάρους εισαγόμενους, 17 όρνηθες Ιαπωνέζικες νανούες, 143 τσούρες καχαρόεμες, 4 διαμερίσματα κάτω στην Αγλαντζά για φοιτητές και 2 χωράφια στον πασία μου. Το ένα είναι να το κόψουμε νοικόπεδο και το άλλο είναι να το κάνουμε δωρεά στην Αρχιεπισκοπή. Για να κάνει αίθουσα δεξιώσεων δίπλα στον Άγιο Ραφαήλ. Με όλη χάρη του. Με άλλη. Εσάς όμως είναι σε σκόφτη. Όχι, δεν κόφτει μας ρακικά. Μας κόφτει. Το συλλογιζόμαστε νικήκα μου δηλαδή. Ήταν που να γράψει πάνω στη πιενού, μια και γίνει και γυναίκα του τώρα, έτσι είναι το σωστό, ναι. Οποιαδήποτε περιουσία αποκτήθηκε πριν το γάμο, ανήκει μόνο στο γαμπρό. Όποια περιουσία αποκτηθεί μετά το γάμο, ανήκει μόνο στην αρφή του γαμπρού. Πρώτη βόλα να ακούω έτσι πράγμα. Πειράζει, για όλα τα πράγματα υπάρχει η πρώτη βολά. Καλά και η πίνου. Να εξαρτηθεί από τη συμπεριφορά της, κορή σελεντρούνα. Ανισταχή γυναίκα τίμια, προκομμένη, πιστή. Και σύρκει την κεφαλήν της κάθε φορά που αψουρίζεται ο άντρας της. Να το σκεφτούμε. Ακούεις μάνα, ακούει. Ακούω ρακικά, ακούω. Εν και πιστεύω να έχει πρόβλημα αν υπακοείς η πίνου σας. Ναι. Ωραία. Γιατί μπορεί ο όρφος μου να κουβαλά κάμποσα χρόνια στη ράση του, αλλά ο άνθρωπος είναι πάντα άνθρωπος, έχει ανάγκες. Και η γυναίκα πρέπει να είναι πάντα alert, να του τες καλύφκει. Παναγιά μου. Αλλά πέ μου η πίνου σας δεν έχει πρόβλημα. Δόξα τω Θεώ, εξαφεί. Φτιάτω εύκολα, ένα μάγια να λαλιώει. Ασούνα Γιάννουμα, έκανα μου την καμπάνα ρολός κάτι. Φύγετε ρε παλιοπαίζουνα, λέμε να κάνουμε έτσι να αρκέσαι αλλού. Άντε να ούμε να. Φύγετε λαλό σας. Τώρα καλή πατάς Παπασκούλουτζα. Να μπορέ Νικόλη, ήρθες για το σχολείο, φύγε. Ανοίξαμε ακόμα. Έχουμε έναν πρόβλημα και είσαι ο μόνος που μπορείς να μας στανείς. Μπορώ. Κάνουμε τα ικά μου, α. Έρχονται τα παλιοπαίζουνα και ξημαρίζουν μου την καμπάνα της εκκλησιάς. Αν το μάθει τούτο ο Μουχτάρης κατήσει μας, ένα χίλια κάνει ιστορίες να μας κιόξει πάλι. Για ο Δημητρό μου θέλω να σου συντύχω. Είναι καλά, κάνε τον η κατάχλιψη. Εδώ εκεί μας είναι τα χάπια. Λαλούν έχουν αποτελέσματα. Που τον καιρό που τον έφτιαξες που η μάντρα, με συντυχάνει με λαώνεται. Κατηγορήσαν τον ότι είναι κλέφτης. Και σου πιστεύεις τους. Όχι παπά μου, ο Δημητρός είναι κλέψει ποτέ του. Ούτε έναν αυκό. Ξέρω το ρε Μίτσι. Εντύμιον παλικάρι ο αρφός. Γιατί τον κατηγορούσαν καλό. Γιατί αλλού τους τρώει και αλλού κνίχονται. Ποιοι. Οι μαστόροι σας. Άτα ρε Νικόλη, μην με πιλατεύκεις άλλο να πω περί του κουέντες. Τα μυστικά της εκκλησιάς, μόνο δικά μου μυστικά. Sorry. Ήταν το σου Παπασκούλουτζα μου, σε έναν κρόνετε σου. Πέτω πά γυρέψει καμιά δουλειά. Έμεινε ντέμα πως τη φτύρα την κοττημένη. Λυπούμε το. Εν του θκιού γουλιάνι χορκάνι σας Νικολή. Ο ραούκα και αρφή του όπου σταχούν όπου βρεχού κλέφτην τον ευκάλλου. Εν του έχει εμπιστοσύνη πιο κανένας. Εσύ ντύσε τους καλό. Πέτσονται ψέματα. Να μην το κάνουν τον άκαμα ακόμα. Η χορκανή σας έναν μπάλα την Νικολή. Ενώ πως το μουσαμά. Πόσο νερό του γυρνείς πάνω, εν το κρατήσει. Τι να μπορούν να κάνουν παπά μου, να μείνουμε με σέρκα σταυρωμένα. Πε μου ρε Νικολή, είσαι καλός στο σημάι. Έτσι ρε έτσι. Κάχε έναν μπουκουτσάς, να σου θκιο μούχτη μια νευτσί. Σκοτώθης. Σου χάνεις. Ξέρεις πόσα πάνε οι ευχές της σήμερον ημέρα. Έχει λίγο